Οι επόμενοι μου καλεσμένοι βρίσκονται στο στούντιο. Είναι έτοιμοι για τη συνέντευξη. Δεν ξέρω. Ρωτάω. Είναι έτοιμοι ή δεν είναι. Πανέτοιμοι. Όσο δεν γίνεται. Για τη συνέντευξη είμαστε και την παράσταση σχεδόν είμαστε. Δεν πειράζει, παιδιά. Ας περιμένει η παράσταση. Έχουμε πρώτα τη συνέντευξη. Θα λύσουμε τα θέματά μας εδώ και μετά βλέπουμε. Και μετά τα λύνουμε και στο θέατρο. Έτσι, μπράβο. Έχω την Άννα Μαρία Γάτου και τον Ανδρέα Παράσχο και θα συζητήσουμε με αφορμή την παράσταση «Όνειρο στο κύμα» που ανεβαίνει στο θέατρο Άνετον αυτό το που σου κου. Αυτή την Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή, στο πλαίσιο του φεστιβάλ Ανοιχτή Θεατρική Σκηνή της Πόλης 2022. Πολύ ωραία. Παρακαλώ πολύ τα logistics της παράστασής σας που προβάλλετε ήδη στην οθόνη του τρέιλερ της. Τι βλέπω, βλέπω... hippies. Ματαλά. Είναι λίγο... 70s, flower power! Και λίγο μέσα σε όλο αυτό έχει και ένα κράμα στοιχείων παραδοσιακών. Βλέπω με λίγο και λίγο γκόλφο. Ναι. Βλέπω ναι. και λίγο Τάσο μαζί. Αυτό έχει να κάνει καθαρά με το διήγημα, που είναι το Αλέξανδρο Παπαδιαμάντη και έχει εννοείται μέσα το στοιχείο της καθαρεύουσας και όλης της λαϊκής παράδοσης. Οπότε όλη η ομάδα και εννοείται η ενδυματολόγος και η σκηνογράφος Μαρίνα Κωνσταντινίδου ήθελε να παντρέψει λίγο το παραδοσιακό με το πιο σύγχρονο στοιχείο. Αυτό το λίγο ροκ. Δηλαδή είναι στην... Καθαρεύουσα. Καθαρεύουσα, αλλά φοράτε αυτά τα ρούχα. Ναι. Παιδιά, θα έρθουν να δουν την παράσταση. Λοιπόν, επειδή... Το έχω, με κέρδισαν. Αυτές τις 2-3 μέρες που μας παίρνουν τηλέφωνο για κρατήσεις, μας ρωτάνε το κείμενο. Γιατί δεν τους μιλάτε στο τηλέφωνο σαν να πρόκειται για κείμενο. Δεν το σκεφτήκαμε. Δεν παίρνετε ένα τηλέφωνο να ρωτήσετε, γι' αυτό δεν το σκεφτήκατε. Θα ήταν φοβερό πρόμο αυτό. Φυσικά, να κλείνουμε τα τηλέφωνα, να γίνεται στο... Καταλάβατε. Πλέον εσείς με την τόση τριβή, κατάλαβα. Μπορούμε λίγο να μιλήσουμε. Μεταξύ μας δηλαδή πετάμε λίγο καθαρεύουσα. Πετάτε λίγο καθαρεύουσα. Πω που πάρα πολύ μου αρέσει η καθαρεύουσα. Δεν μπορούσα να μιλάω μόνο στην καθαρεύουσα. Και θέλαμε λίγο να το διευκρινίσουμε αυτό, γιατί τις τελευταίες μέρες μας παίρνουν κανένα τηλέφωνο για κράτηση. Μας ρωτάνε. Το διήγημα θα το παίξετε στα νεοελληνικά. Που εντάξει, αυτό είναι λίγο η ιεροσιλία. Εννοείται, αν ασχοληθείς με αυτά τα διηγήματα και με αυτά τα έργα, δεν μπορείς να πάρεις μετάφραση ελληνικοποιημένη, ας πούμε. Οπότε εννοείται έχουμε κρατήσει όλο το διήγημα στην καθαρεύουσα. Και είναι και όλη η ομορφιά εκεί, όλη η ιδιομορφία του λόγου, ας πούμε. Που... Όλοι αυτοί οι ιδιωματισμοί, εμένα, ναι, το στολίζει, σαν το στολίζει. Μουσική, ακούγονται σαν μουσική. Πάρα πολύ. Όλα, δηλαδή, θα ήταν όχι ιεροσιλία απλά, θα ήταν κάτι άλλο. Ναι. Θα ήταν δεν θα είχε νόημα μετά να... Παπαγιαννόπουλος. Ναι. Κανονικός Παπαγιαννόπουλος στις ελληνικές ταινίες Παπαγιαννόπουλος. Α, και πώς αποφασίσατε να καταπιαστείτε με Παπαδιαμάντη, βρε παιδιά. Την περιμέναμε πολύ αυτή την ερώτηση. Αλήθεια, την περιμένατε, γιατί μπορεί και να μην την έκανα. Δεν είναι μιλωμένο. Ναι, ο Ανδρέας είναι ο υπεύθυνος για όλα. Την έκανα, όμως, ευχαριστώ. Εγώ, όντας σκηνοθέτης αυτής της παράστασης, πριν κάποια χρόνια, στα πλαίσια της σχολής, του τμήματος θεάτρου, έπρεπε να κάνω μία εργασία, μία παράσταση, που είχε θέματα διηγήματα. Εγώ διάβασα. Δεν μου άρεσαν πάρα πολύ ούτε τα σύγχρονα. Είμαι και λίγο δύσκολο στις επιλογές και στον τρόπο που δουλεύω. Και σου έκανε κλίκο από Παπαδιαμάντης. Μου έκανε κλίκο από Παπαδιαμάντης και η θεματική και ο λόγος, γιατί είναι ένα διήγημα που και με συγκινεί, αλλά παράλληλα βρίσκω και αρκετό χιούμορ μέσα σε αυτό. Οπότε και η παράσταση, έτσι πως δημιουργήθηκε από όλη την ομάδα, έχει και χιούμορ και πιο συγκινησιακά στοιχεία. Δεν έχω ιδέα τι πραγματεύεται η παράσταση. Είναι ντροπή. Αλλά δεν έχω ιδέα. Δεν πειράζει. Θα έπρεπε τα basic, τα σώστα του Παπαδιαμάντη, δεν έπρεπε να τα ξέρουμε. Κανονικά. Χριστουγεννιάτικα διηγήματα, τυφώνησα. Δεν ξέρω αν είναι και το όνειρο στο κύμα, γιατί παλιότερα υπήρχε και στο σχολείο. Δεν είστε διαβασμένη, κυρία Κανατάκη. Δεν έκανα σχολείο. Τι θέλετε να πείτε. Όχι, όχι. Δεν φταίσαι εσύ. Θα σου πω γιατί. Μιλούσα με τη συμμαθητριά μου σε εκείνο το μάθημα. Είναι ένα διήγημα. Μου φαίνεται από πίσω τόση ώρα τώρα κατάλαβα τι γίνεται εδώ. Για λέγε. Για λέγε. Να αλλάξω εγώ εδώ. Τίποτε καλύτερο τώρα δεν φαίνεται πια. Είναι ένα διήγημα που παρότι το κάναμε στο σχολείο, άλλοι περισσότερο πρόσφατα, άλλοι λιγότερο πρόσφατα, όλοι δεν θυμόμασταν περίπου τι πραγματευόταν. Εγώ ήμουν στενογράφος του Παπαδιαμάντη, άμα δηλαδή τώρα σε παρακαλώ. Γι' αυτό δεν το θυμάμαι, το ζήσα, κατάλαβες. Αλλά παρόλα αυτά, δηλαδή ας πούμε έχουμε παιδιά στην ομάδα που είναι ας πούμε 25 χρονών και που το έχουν κάπως πιο πρόσφατο και είναι μια ιστορία με την οποία ήρθαμε σε επαφή τώρα, στο τμήμα θεάτρου, σαν φοιτητές. Γιατί κάπως ο τρόπος με τον οποίο βλέπουμε τα κείμενα στο σχολείο δεν ενθαρρύνει πολύ την κατανόηση.
Οπότε τώρα έγινε πάρα πολύ δουλειά. Και κατηγορώ στο Υπουργείο. Όχι, μην το παίρνουμε έτσι. Όχι, κατηγορώ καλά είναι να υπάρχουν. Παιδιά, δεν είναι ο τρόπος αυτός που τα διδάσκεται. Τι να κάνουμε τώρα. Έτσι είναι. Τι να κάνουμε. Πες και λίγο το story. Πάντως, πες λίγο το story. Τι γίνεται, ρε παιδί μου. Είναι ένας βοσκός, ο οποίος ζει με τα κατσίκια του, δουλεύει, ας πούμε, αυτή είναι η κύρια απασχόλησή του, τα κοπάδια. Στη Σκιάθο, να πούμε, όπου εκεί εννοείται έχει ζήσει και έχει γράψει ο Παπαδιαμάντης. Και στην ουσία βλέπουμε όλη τη διαδρομή αυτού του βοσκού, που πλέον είναι νυν δικηγόρος στην Αθήνα. Και υπάρχει ένα flashback που βλέπουμε όλη τη διαδρομή του πίσω στο παρελθόν του 1870 κάτι. Ήταν βοσκός και έγινε δικηγόρος. Ναι. Ήταν βοσκός, δεν πήγαινε σχολείο. Και η κύρια απασχόλησή του ήταν τα κατσίκια. Και ήταν πλατωνικά ερωτευμένος με μία κοπέλα. Η οποία κοπέλα είχε το ίδιο όνομα με την κατσίκα του. Λέγαν Μοσχούλα την κοπέλα, Μοσχούλα την κατσίκα. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι και στο θέατρο υπάρχει κάπου ανάμεσα σε όλους μας μία κατσίκα. Είναι πολύ γλυκό αυτό. Ναι, ναι. Είναι και γλυκό, είναι αυτό ακριβώς. Είναι ότι υπάρχει κάτι μεταφυσικό, μια γλυκύτητα και ένας ρομαντισμός μέσα σε όλο αυτό και είναι στοιχεία που θέλαμε να διατηρήσουμε και στην παράσταση. Woody Allen. Τους άρεσε. Η κριτική μετάδειξη. Μου είπα Woody Allen, τους άρεσε. Όλοι χαίρονται και στο κοντρόλ για κάποιο λόγο. Όλοι χαιρόμαστε με την κατσίκα σήμερα. Και το Woody Allen, δεν ξέρω τι γίνεται. Άστε έτσι. Και στην ουσία, για να τελειώσουμε λίγο το story, όλη αυτή η διαδρομή καταλήγει ώστε αυτός ο βοσκός, έστω και για μια στιγμή, πιάνει στα χέρια του το όνειρό του. Η Μοσχούλα, η κοπέλα, αρχίζει πνίγεται στη θάλασσα. Και αυτός πάει τη σώζει. Θα πούμε. Ναι. Την κατσίκα ή τη γυναίκα. Εδώ είναι όλο το διακύβευμα της παράστασης. Τέλος πάντων, όλο αυτό είναι, ας πούμε, εγώ αυτό που θέλω να δείξει η παράσταση είναι μια... Είστε καλοί. Είστε ζόρικοι, παιδιά. Είμαστε. Για πες. Αυτό που, ας πούμε, για μένα θέλω να δείξει η παράσταση είναι σαν, ας πούμε, μια βουτιά στη νοσταλγία. Πίσω στο χρόνο της Σκιάθου, όπου εκεί μέσα υπάρχει ο έρωτας, η σχέση του, ας πούμε, του ανθρώπου με τη φύση, με τη θάλασσα. Γιατί υπάρχει αυτό το δίπολο του νυν δικηγόρου, που είναι τώρα δικηγόρος στην Αθήνα και δεν είναι ευχαριστημένος, και που θέλει να γυρίσει πίσω στη Σκιάθο. Για να κυνηγήσει την Μορφούλα. Μοσχούλα. Μοσχούλα. Η Μορφούλα είναι κάτι άλλο. Υπάρχει μια φράση στο έργο που λέει «Χωρίς να το εξεύρω, ήμουν ευτυχής». Και νομίζω ότι εκεί είναι και ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του νοήματος. Ότι... Είναι η μεγαλύτερη δυστυχία να ανακαλύψεις ότι είσαι ευτυχισμένος και δεν το ξέρεις. Mm-hmm. Ότι πολλές φορές στη ζωή μας γκρινιάζουμε για διάφορα πράγματα, περνάνε τα χρόνια και λέμε τελικά τότε ήμουν χαρούμενος και δεν το είχα καταλάβει. Γιατί μου το κάνατε κι εσείς αυτό. Δεύτερο χρόνο. Μπορεί να το κάνετε χειρότερο. Γιατί. Συγκεκριμένα, λέει, η τελευταία φορά που εγεύθυνε την ευτυχία ήταν το θέρος εκείνο του έτους 1870 και το αφήνει ανοιχτό. Και θέλει να πάει ξανά πίσω σε εκείνη τη στιγμή. Ό,τι συμβολίζει. Οπότε και η παράσταση είναι μια αναπόλυση στο ιδανικό παρελθόν. Και μια προσγείωση στο δυστυχές παρόν. Δηλαδή υπάρχει πολύ έντονα αυτή η... Αν δεν θέλετε να ανακαλύψετε πράγματα που δεν θέλετε να μάθετε, μην πάτε να τη δείτε, γιατί είναι πολύ ανησυχητικά αυτά που ακούω τόση ώρα. Όχι. Είναι τρομακτικά σχεδόν αυτά που μας λένε. Γι' αυτό είμαστε εδώ και γι' αυτό δημιουργούμε παραστάσεις, για να προβληματίσουμε λίγο και να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε κάπως διαφορετικά τα πράγματα. Μα περίμενε, πώς μου το έπεσε, είναι ένα νοσταλγικό... Ταξίδι αυτογνωσίας. Αυτό το έχουμε γράψει κάπου πάνω. Εμείς το είπαμε πάνω. Καλλιτόπιο σκηνοθέτη μου σήμερα. Κεντάει. Απίστευτο. Ένα νοσταλγικό. Θα το βάλουμε στο σκηνοθέτη. Ταξίδι αυτογνωσίας. Λοιπόν. Τώρα προλαβαίνετε. Social media. Έχουμε εκδώσει τα. Έχουμε βγάλει. Έχουμε τυπώσει τα προγράμματα. Αλλά επειδή είναι και στα άμεσα πλάνα μας κάποια στιγμή να συνεχίσει την πορεία της αυτή η παράσταση, θα μπει στο επόμενο πρόγραμμα. Και δεν γράφει από κάτω, όπως είπε η Χριστίνα Κανατάκη. Σου πω εγώ εκεί έξω. Μπράβο, παιδιά. Άνετον, έτσι. Ναι. 9 η ώρα, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Υπάρχει και ηλεκτρονική προπόληση. Μέσα στην αφίσα και σε όλα τα προγράμματα υπάρχει τηλέφωνο κρατήσεων, αν κάποιος να κάνει τηλεφωνικά. Και εννοείται και εκείνη την ώρα. Κοίτα τι ωραία εικόνα. Και θα συνεχίσουμε το ταξίδι μας. Τέλη Μαΐου θα παίξουμε στις Αίρες, στις 27 Μαΐου, στο Διπεθές Ερών, στο Θέατρο Αστέρια.
στα πλαίσια της Διεθνούς Πανεπιστημιάδας Σερών. Είναι ένα φεστιβάλ που γίνεται κάθε χρόνο και θα παίξουμε και εκεί. Να προσθέσω κάτι. Ναι, και τι είπα ότι κλείσαμε τώρα δηλαδή. Είπα ότι τελειώσαμε, έλεγε. Ότι όλο αυτό το εγχείρημα είναι υπό την αιγίδα του Bloom Theatre Group. Είναι η ομάδα μας, η οποία τώρα κάνει τα πρώτα της βήματα. Bloom. Bloom, Bloom. Facebook, Instagram. Τα πάντα όλα. Ναι. Και επί σκηνής είναι 5 ηθοποιοί, ο Δημήτρης, η Άννα Μαρία, η Άννα, η Βάσια και η Λίλη. Εσύ πουθενά, μόνο σκηνοθεσία. Εγώ σκηνοθετώ σε αυτή την παράσταση. Okay. Μπορώ να κάνω διαφήμιση τώρα παράλληλα και για άλλη παράσταση. Κάθε Κυριακή, στο θέατρο Αυλία, στην παιδική σκηνή, 11.30 το Γαργαλιστή. Είμαι ο Γαργαλιστής. Καλέ, έχω δει! Κάπου σε ξέρω. Καλέ, έχω δει, σου λέω. Α ανοίξει ο τείχο. Εσύ είσαι ο Γαργαλιστής. Είναι ο Γαργαλιστής, ναι. Δεν μιλάς όμως καθόλου. Στο τέλος. Μην κάνουμε κι άλλο σπόιλ. Δεν κάνεις κι άλλο. Όχι, αλλά να σου πω κάτι, ναι. Γιατί θα μου είχε μείνει αν μιλούσε όλη την παράσταση. Γι' αυτό το λέω. Και τι ωραία κουστούμια είχατε, τι ωραία κουστούμια. Α, έρθει και από κοντά. Νόμιζα εδώ από. Καλέ, την είδα στην παράσταση. Καλέ, ήμουν στην αυλέ, στη σκηνή. Πώ το λέει, στην πλατεία. Στην αυλέ. Συγχαρητήρια, παίζει πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Και έχουμε. Άννα Μαρία, κάνε κλείσιμο σε παρακαλώ, γιατί θα μας πάει την δόξα τώρα. Και έχουμε μία ακόμα παράσταση που ετοιμάζουμε. Έρχεται καλύτερο. Πάνω στην Μάσα του Τσέχοφ. Είναι βασισμένο στα δύο κλασικά έργα του Τσέχοφ, Τρεις Αδερφές και Γλάρος. Αυτή η παράσταση θα κάνει πρεμιέρα στην Κωνσταντινούπολη. Έτσι. Να με καλούν στη Νέα Υόρκη, μου λένε να πάνε στην Κωνσταντινούπολη να κάνουν παραστάσεις. Δεν είναι συμπεριληπτική η σημερινή εκπομπή για μένα. Σε καμία περίπτωση. Είναι συμπεριληπτική γιατί θα πάμε πρώτα στην Κωνσταντινούπολη αρχές Ιουνίου σε ένα διεθνές φεστιβάλ για τμήματα θεάτρου. Και μέσα Ιουνίου θα παρουσιάσουμε και εδώ στη Θεσσαλονίκη, απλά στο πλαίσιο του Πανεπιστημίου. Για σένα, Χριστίνα, μπορούμε να κάνουμε μια εξαίρεση να έρθεις. Εντάξει. Από την επόμενη σεζόν θα προσπαθήσουμε να. Κάνουμε να είναι εδώ παραστάσεις για να βλέπει ο κόσμος εδώ στη Θεσσαλονίκη. Ναι, θα προσπαθήσουμε. Και εμείς Σαββατοκυριακή, εδώ θα είμαστε σίγουρα. Και μετά μπορούμε να ξαναεπισκεφτούμε τη Θεσσαλονίκη με το νέο στο κύμα. Ναι. Τι ωραία πράγματα. Τα οργανώνουμε για το τι χρόνο. Τι ωραία πράγματα. Από ποια σχολή βγήκατε? Τμήμα θεάτρου Απιθύτα. Αυτό το Απιθύτα. Ναι. Έτσι. Ναι. Ειδικά τα δύο τελευταία χρόνια έχει πάρει μια πολύ ωραία δυναμική. Και ευτυχώς ο Δήμος Πολιτισμού της Θεσσαλονίκης και Ανοιχτή Σκηνή μας δίνει τουλάχιστον το πάτημα με αυτή τη σημαντική βοήθεια να παρουσιάσουμε έστω και για τρεις μέρες τη δουλειά μας. Γιατί υπάρχουν πολλοί νέοι καλλιτέχνες που θέλουν να παρουσιάσουν τη δουλειά τους. Και υπάρχει μια υποστήριξη. Και υπάρχει φούρια από πίσω. Και υπάρχει και φούρια πάρα και, πολύ. Δεν είστε πάρα σε αυτή τη δημιουργική διαδικασία. Ναι. Σας ζηλεύω. Θέλουμε να έρθει νομίζω το αύριο. Που... σε μία ώρα, αν γίνεται. Ναι. Να έρθει το αύριο. Όχι. Ναι, να έρθει για εσάς, για εμάς να μην έρθει. Δεν θέλουμε. Να έρθει και για εσάς και να μην έρθει. Μας αρέσει και το σήμερα. Λοιπόν, παιδιά, συγχαρητήρια. Θα σας έχω από κοντά να ξέρετε. Το νου σας. Αναμένουμε. Να σκίσετε σε όλα. Το νου. Θέλω μόνο επιτυχίες. Θέλω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ που ήρθατε. Εμείς θα ξαναπούμε αύριο στις 12 μέχρι τότε να περάσετε μια θαυμάσια Πέμπτη. Γεια σας.